τον τραυματισμό του στη δράμα, όμως από τους μεγάλους πρωταγωνιστές της φετινής πορείας του Παναθηναϊκού προς τον τίτλο. Χουάν, ο Παναθηναϊκός πήρε τον τίτλο με 5 βαθμούς διαφορά από τον πλησιέστερο που ήταν Όφη. Πού πιστεύεις ότι ο Παναθηναϊκός υπερτερούσε κατά πολύ, γιατί 5 βαθμοί δείχνουν μια διαφορά από τις υπόλοιπες ομάδες? Ναι, εμείς εδώ και 3 χρόνια περίπου ξεκινήσαμε μια δουλειά που με καλή οργάνωση, με παίκτες, με προσωπικότητα και με πείρα. Έχουμε πολύ καλό χώρο για προπόνηση και έχουμε καλή συνεργασία. Και το μεσόωρο εισιτήρια 50.000 τα λέει όλα αυτά. Χουάν, ο κόσμος του Παναθηναϊκού έχει, αναρωτιέται μάλλον τελευταίο καιρό, τώρα έχει μπροστά του το κύπελλο Παναθηναϊκού Ευρώπης ο Παναθηναϊκός, πέρσι κάνατε μια καλή πορεία. Θα μπορέσει ο Ρότσα να βοηθήσει τον Παναθηναϊκό γερός όπως πρώτα, γιατί ο τραυματισμός ήταν αρκετά σημαντικός. Ναι, αλλά ευτυχώς βελτιώθηκε πάρα πολύ το πόδι μου και από αύριο θα αρχίσω τρέξιμο και νομίζω ότι τέλος το Μάιο θα είμαι έτοιμος. Θα μπορέσει να παίξω να παίξω. Να παίξω, ναι. Χουάν, ο Παναθηναϊκός, ενώ βλέπουμε και κάποια στιγμή ότι από το πρώτο σου γκολ του πρωτάθλημα, το γκολ του Παναθηναϊκού, σπέτει τον πρωτάθλημα τον Απόλλωνα. Ο Παναθηναϊκός, λοιπόν, κατά τη γνώμη σου, ήταν πολύ καλός από τους υπόλοιπους αντιπάλους, γιατί είχε μια υπεροπλία παιχτών. Παιχτών, ναι, καλή συνεργασία και έχουμε άνεση για δουλειά. Και έχουμε παίκτη που σου είπα με μεγάλη πείρα που σε κάποια στιγμή που η ομάδα έκανε μια κάμψη κρατήσανε την ομάδα, τουλάχιστον τα αποτελέσματα πολύ καλά. Ο Παναθηναϊκός στο θεσμικό πρωτάθλημα λοιπόν πήρε το τίτλο. Από εκεί και πέρα όμως, στο υπόλοιπο αυτές τις 33 αγωνιστικές που είχαμε, θα μπορούσες να χαρακτηρίσεις κάτι σημαντικό, ξέρω, κάποιο παιχνίδι σημαντικό για τον Παναθηναϊκό, που ήταν η αφετηρία του για να πάρει τόσο εύκολα μετά τον τίτλο? Ναι, νομίζω ότι μετά από τον τραυματισμό μου και την αποβολή του Ζάιτ στη δράμα, μετά από τις 2 ήττες που είχαμε με τον Ολυμπιακό και την Καλαμαρία, γύρισε ευτυχώς για μας ο Ζάι και γι' αυτό σου έλεγα ότι σε κάποια στιγμή, επειδή έχουμε παίκτες με προσωπικότητα, πήρε την ομάδα έτσι, με μεγάλη προσωπικότητα όπως έχει ο Ζάι. Και εκεί ήταν το κρίσιμο σημείο, ανέβηκε πάλι η ομάδα και κερδίσαμε με άνεση το πρωτάθλημα. Εδώ βλέπουμε ένα γκολ του Ζάχη, αυτό ήταν τον ΠΑΟΚ, ακολούθησε μετά και καλύτερα γκολ, ναι. Το οποίο ήταν από τα πολύ καλά τα οποία έβαλε στο, όχι μόνο στο πετινό πρωτάθλημα, πιστεύω και στην καριέρα. Ναι, καριέρα. Αυτό το οποίο παρακολουθούμε αυτή τη στιγμή. Αριστερά, ναι, ναι. Το πρώτο τελευταίο παιχνίδι μου. Μετά ήταν ο τραυματισμός στην δράμα. Μετά, ναι. Χουάν, υπήρχε κάποια έκπληξη στο πρωτάθλημα? Ναι, χωρίς αμφιβολία ήταν ο Όφη η μεγάλη έκπληξη του πρωτάθλημα. Λοιπόν, καλύτερα θα ήταν να δούμε το χθεσινό παιχνίδι του Όφη ήταν πάρα που πολύ σφράγισε του πρωταθλήματος της Ισπανίας.